Γεια. Σήμερα παίζουμε normal μαζί με τον Σάβα. Κατερίνα, μη. Εγώ παίζω Warwick Jungle. Άρχισαμε τα report. Report να άρχισε report. Kong. Συνηθισμένα πράγματα στον σερβερ της, το Europe server. Δες λίγο το όνομα του Νάσου. Το όνομα του Νάσου. Είναι ο XP από τριλά. Σε East version. Και ναι, παίζουμε με XP. Μαστάρω! Πρέπει να για Backdoors. Έχει βγάλει teleport, ghost. Είναι έτοιμος για backdoor. Minions have spawned. XP. Αν και θα δείτε όταν γράφουμε το I, δεν είναι... Εδώ βλέπετε εδώ πέρα είναι κάπως αλλιώς. Ενώ εδώ πέρα... First blood. Και τι έκανε μόλις τώρα ο Σίγ. Ο Βιτζίκ δηλαδή μπήκε μέσα στο tower. Εγώ είμαι σε όλο το, δεν μου φαίνεται. Πάω σε όλο. Ό,τι έχεις ευχαρίστηση. Γιατί με στείλανε σε όλο, μου αρέσει που λέω και εμένα. Και μου λοκάρει Κασιόπια. Μπράβο. Ούτε μιλάει. Τουλάχιστον έχεις... Εσύ θα παίξεις με τον XP και εσύ είσαι πιο... Εσύ είσαι πιο μεγάλος. Ενώ η Κασιόπια είναι too low. Τραβάω φώτα αυτό, δεν ξέρω για εσένα. Έχω θυμάμαι ότι έπαιξα με τον XP. Και όταν οι άλλοι μου λένε ότι δεν ήταν ο αληθινός, εγώ απλά δεν τους πιστεύω. Θέλω να σε παραπλανήσω, είναι κακή. Σε όλο πάντα. Αυτό μου άρεσε. Easy, βάζει το Kong. Έλειξε να κάνει κανένα γκάνγκ. Α, επίσης δεν παίζω τον Kong όπως λένε μερικοί το πρώτα 6 και μετά μας πέσανε να πάμε εκεί. Ναι, αυτό ήταν αθλητικό. Αυτό με ποια λογική το λέτε. Με ποια λογική το κάνεις να αυτό. φιντάρει ο άλλος και μετά θα πάτε στα 6 level που θα έχει φύγει από το lane, θα πηγαίνει στα teamfight. No. Ζω ακόμα. Οκ. Να είναι καλά το Gotcha. Έχουνε jungle. Και ο Νάσος που πάει. Όπα. Πού πάει ο Νάσος. Μπορεί. Είμαστε πραγματοποιημένοι για να με κάνει backdoor μετά. Μας παραπλανεί και καλά ξέρω εγώ ότι είναι νουμπάς αφουκού. Και μετά τσουπ. Θα σε ξαναγκάσει να φιντάρεις. Θα σε ξαναγκάσει να φιντάρει. Σε μπεϊτάρει τόσο άσχημα. Θα σε πέσουμε στο tower. Δεν καταλάβεις πότε ήρθε. Νομίζω Θα είναι αυτό. σε έχει πάρει. Τώρα αυτοί κάνουν jungle εκεί πέρα. Και περιμένουν την αντίδρασή μας. Κλεμμένη τεχνική φυσικά από εμάς. Και εδώ πέρα βλέπουμε τις ελιές του bot. Πραγματικά τέτοιο bot δεν έχω ξαναδεί στη ζωή μου. Στο προηγούμενο game είχαμε καλύτερο. Φυσικά, 0-5. SS. Το γράφουμε και... Όχι SS. Άστο. Άκυρο. Μπράβο Blitz. Πήρε skill. Δεν έχουμε EDC. Πάμε για gun. Τουλάχιστον πρέπει να είμαστε πολύ τυχεροί. Θα πρέπει να μπει και η μητέρα του XP και στο δωμάτιο του και να έρθει να το βρίζει. Θα του βγει πολύ αργά. Και του είπε ο γιατρός να μην παίζει το βράδυ. Και γι' αυτό το παιδί... Πήγε διακοπές ο Wukong αυτό.
Παίζω εδώ με το σωτήρι στο top. Εμείς χαλαρά θα φαρμάρουμε στο jungle. Αν θες φάρμα και στο top, δεν έχω θέμα. Επίσης, παιδιά, τώρα τελευταία ανοίξαμε το κανάλι με τον Σάβα. Οπότε έχω ένα φίλο μου. Όχι, όχι, δεν θα το πω. Δεν να παρεξηγήσει το παιδί που μας βλέπει τώρα. Αλλά τέλος πάντων μπορεί σε κάποια φάση να σας το πω, αλλά δεν ξέρω πότε. An enemy has been slain. An ally has been slain. Αυτό το bot πρέπει να έχει κάνει. Εσύ πολύ καλό support. Έχετε όλοι. Μεσικά έχουν support ή ένα από δύο παίζει καημένη σίδερ. Ένα video. Α, τόσο καλό. Και είμαστε πολύ κολόφαρδοι, έχουμε τον HP και αφουκού, άρα θα νικήσουμε. Μάλλον, μην παίρνεις αυτό. Έλα ένα gun στο top, αν έχεις ulti. Και βγαίνει. Εντυξόν. Τώρα θα με ζητήσει gun, ενώ εγώ δεν έχω μάνα. Και ακόμα με 4 ποτάκια. Μετά ο Wukong έχει πολύ sustain και μπορεί να μείνει πάρα πολύ από το jungle. Την βάση του. Εγώ δεν έχω πέσει λίγο το top. Ένα σειράκι βοήθεια θα με βοηθήσω πάρα πολύ. Φυσικά να πάρω το red μου. Ό,τι θες με το. Το blue, για να κρύβει να πάρω το blue. Έλα μου βοηθήσεις λίγο στα βούλφια. Ήθελα λίγο farm, δεν μπορώ να το πάρω από το top. Και μην τα πάρεις. Φυσικά είναι το νερό για τη smite. Όχι, ναι. Και τώρα θα Μπράβο, έρθει Κασιόπια. η Κασιόπια για να πάρουμε το blue. Θα σας βοηθήσει, να το πάρει θέλει. Έλα, πάρ' το. Όλο δικό σου. Πάω και θα σου κόψω το χέρι. Την ώρα, για τους κατάγεις. Ευχαριστώ μωρή Κασιόπια. Ένα πολύ, με βοήθησες πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ Κασιόπια. Θα σε κάνω και γκάν για να δεις πόσο πολύ το ευχαριστώ. Σε μένα κάνα gun θα κάνεις. Να κάνω και σε σένα. Όπα, πες μωρή εδώ. Πρόσεχε, εσάς Wukong, φύγε. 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 Έλα, Έρχομαι. full. Ναι, ήρθε και ο Wukong όμως, με είδε. Με είδε. Έχει ward. Μέσα. Μπες. Αν σε βολεύει λίγο το. Και το διακινδυνεύω. Έχεις ulti. Όχι. Όχι, ούλτι του. Πω. Δεν πειράζει. Αλλά εμείς το έχουμε πάλι το. Fuck. Ναι, ήταν χωσιάρι. Και the place. Και Hey. το παίρνει. Πω. The place από την Καταρίνα από τον Σάβα. Πολύ περίεργο. Σίγουρα. Τι τώρα αυτό. Άμα δεν ήταν αυτό lag, τι είναι lag. Δηλαδή πείτε μου να καταλάβω. Άντε. Καλό timing. Ο Wukong πρέπει να είναι και λίγο γκαβός από ό,τι βλέπουμε. Επειδή τόση ώρα πολεμούσε την Σάβα και την Καταρίνα. Οκ. Και ναι, ο Wukong είναι γκαβός. Τόση ώρα νόμιζε ότι εδώ πέρα πολεμούσε εμένα και όχι την Κάτα. Είδες τι έγραψε. Ναι. Θα με πάει.
Μπράβο, Κόγκ. Σωστά. Επίσης κάτι άλλο για τον Kong, μια συμβουλή. Armor Lifesteal. Δεν πέφτετε με τίποτα, εκτός άμα και ο άλλος είναι καμιά... SS. Κάνα AP, τίποτα. Και έρχομαι να φαρμάρω το για να την σπάσω. Παίρνω μια βόλτα. Έλα και ένα γκάνκι στο Kong. Έχεις ulti. Φυσικά και ναι. Ωραία. What? Δεν νομίζω ότι εκεί πέρα άξιζε ένα flash από το Z. Έκανε flash. Μπράβο. Ναι, ήρθες πολύ αποκαλυπτικά. Ευχαριστώ που μου πήρες το minion. Να στο τυλίξω να το πάρεις σπίτι. Τώρα θα ήθελα να είμαι ένα σύντροφο. Έλα μην, πάμε. Χήματα, ποιος θα πεθάνει, αυτός τα χήματα. Z. Z και Κασιόπιο. Ο Blitz θα ζήσει. Και εγώ έρχομαι mid, ετοίμασε ult. Όπου βρεις κάνουν. Έχεις ulti στο Z τον καταφέρεις. Α, την έκανες. Εντάξει, άμα είδατε, εδώ πέρα έκανε την ulti. Ο Blitzcrank κάνει τον grab εδώ και ακόμα εγώ Ούλταρε, ούλταρε. χτύπουσε τα νύχια του στον αέρα. Αυτός έτσι σκύλε. Πάμε Blitz. Έχεις έρθει. Είναι και τώρα που βλέπω τον Warwick, δεν μπορεί να κάνεις κιόλας gank χωρίς την ulti σου. Να δούμε εδώ πέρα, έχει κανένα Warwick. Δεν έχει κανένα Warwick. Πάμε. Η ult είναι το όλο θέμα του. Gank με το Warwick. Μπράβο Blitz. Μπράβο. Το flash δεν ήταν απαραίτητο. Τι τώρα. Άμα έκανε ο Z flash που το χάλασε για να αποφύγει την παράδοση του Blitzcrank, δεν θα το έτρωγε το παιδί. Τι να δούμε, αυτή τη φορά θα έρθει Κασιόπη για να με βοηθήσει. Βλέπω mid. Βλέπω kill. Παιδιά, να μου το θυμηθείτε σε κάποια φάση. Α, έρθει να με βοηθήσει. Τι έβγαινε. Έλα, έλα, mid. Κλικ, κλικ. Αν έχεις την καλοσύνη. Λίγο. Πάει. Τελειώνει η ζωή του. Τέλειωσε. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ, Κασιόπια. Πολύ ευγενικό εκ μέρους σου. Να προσφέρεις να μου Έτσι μια βοήθεια στο media θα ήταν άσχημη. Πριν πες, ξέρεις. Τίποτα, λεπτομέρειες. Ω, παιδιά, τι παρεξήγηση ήταν αυτή. Δεν το κατάλαβα. Τι misunderstanding που λένε και οι φίλοι μας οι Άγγλοι. Λοιπόν, ευτυχώς όμως την An enemy has been slain. Μπράβο, Blitz. Παίρνω kills. An ally has been slain. SS. Το damage το έφαγε, εντάξει, με πήρεξε. έρχομαι να το φάω. Περίμενε, 1 λεπτό, 2 δευτερόλεπτα. 3. Εκεί! Τι. Fail! Θα το κάνω dive, μην ανησυχείς. Enemy killing spree. Έφαγα διπλό recall από την ulti. Πάμε για ένα tower. Εντάξει, ένα fail που και που δεν είναι το φως. Ό,τι Συνέχισε. μας έσκασε το παίρνω με μια πρώτη.
Σκάει τίποτα. Μην το βλέπω ότι έσκασε έτσι. Αυτό ήταν τα άμα δεν ήταν τα όρια. Ήταν τα όχι έτσι, γιατί μου φάνηκε ότι σου σκάσα ένα... Ναι. Έχεις ουλτή. Όχι, δεν έχεις. Σε 4-3 δευτερόλεπτα εκεί. Ωραία, έλα Σεφίρ, έλα Σεφίρ. Hunt. Είναι χαρά έφυγες, εγώ έχω λιγότερο. Ναι, ήρθε pop, βοήθεια. Θέλει να κάνω το lead. Γρήγορα. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Ευχαριστώ το lead, οκ. Εδώ φέρνει να, εδώ φέρνει να. Ω, ναι. Ναι, δεν μπορώ να μπω εκεί μέσα. Ξέρω, αλλά δεν πρόκειται να πεθάνω επειδή είμαι ο Warwick. Και ο Warwick ποτέ δεν πεθαίνει. Όπως η Ελλάδα. Και στη δόξα πάντα τραβά. Αυτό. Δεν ξέρω παρακάτω. Ναι, θα μου πεταχούν 3 άτομα, δεν ξέρω γιατί, Όχι, αλλά... δεν ξέρω, αλλά δεν ταιριάζει με τον Warwick. 4 άτομα, μετράω. 4. Όλη η ομάδα τους, όλη η ομάδα τους. Τέλεια, Θα χαίρομαι. κάνεις το σταυρό σου, Ναι. δεν μπορείς να κάνεις και τίποτα. I know that feeling. Your team has destroyed a turret. Και ναι, πήραμε το πρώτο μας τάρετ. Συγκινητική στιγμή. Και χάμε 4-5. Ναι, όταν λες χάνουμε εννοείς τον bottom. Ο Blitz έχει πάρει τα kills του Finch, δεν έχουμε ADC. Πιστεύω ότι ο Είμαι λίγο fed. Ακόμα κόλλο κάνει, μην το βλέπεις έτσι. κάνει, μπήκε με το πραγματικό του account, αλλά μετά μπήκε από έναν άλλο υπολογιστή με άλλο account Ναι. και μετά μπήκε το Z, από ό,τι πιστεύω αυτός είναι πιο Z και παίζει και Z μερικές φορές. Τώρα προσπαθεί να μας πείσει ότι δεν είναι XP και δεν υποτιμάμε. Ώστε να μας πάρει 5 και να μας κάνουν ένα rebounder στο τέλος. Smell their stench. Είναι 2 άτομα εδώ πέρα. Όχι, 1. Wow, wow. Πολύ fed. Πολύ φέρει. Πολύ πολύ fed. Σε βλέπει εδώ μεταξύ. Γιατί αυτά τα games αρχίζουν καλά αλλά να τελειώνουν σκατά. Επειδή κάνει του κόλπο. Fun if they Εγώ σκόνα εγώ δεν είναι το φάω. Πάω στα πόδια κάνα κιλί. Έλα βόλτα. Πάω να τις δώσω τώρα που δεν έχω και σημάδι. Σοβαρά τώρα. Τι έγινε τώρα. it's time. Τι έγινε τώρα. Αυτοπερδεύτηκα. An enemy has Μπράβο Blitz. Οκ, scout damage, αυτό είναι καλό. Αυτό είναι πολύ καλό. I smell their stench. Ω, Σίβι, και φύγετε από εκεί. Την κόβω, την κόβω, ας. Ένα grab ο Blitz, την έχω φάει. Έχει αρκετά καλό skill shot. Έτσι πιστεύω τουλάχιστον. Εντάξει, εμείς αφήσουμε
πόσο είναι. Να φαρμάρουμε. Να είναι πιο δίκαιο για τους αντιπάλους, ξέρω εγώ. Fuck. Ναι, αυτό δεν είναι καλό. Πλίτζερ εδώ. Τώρα αρχίζουμε να κάνουμε, να αρχίζουμε An να κάνουμε enemy has κάπως been slain. το build μας. Armor και... Τι έκανε! Μπράβο. Πω! Μπράβο, μπράβο. Ούπι, καταστάσεις ούπι. Προσπάθησε να κάνει φλάσια να το πετάξει μέσα, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Your team has destroyed a turret. Oh, no, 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 no. Μπράβο, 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 μπράβο όλοι. Killing spree. Δεν σας αξίζει να έχετε kills. Όπα, ποιος ήρθε. Μόνο 8 σημεία. Φυσικά, ο Zed. Τρίκ, ωραίο. Ναι, μ' άρεσε αυτό. Μπράβο, τώρα ένα ωραίο double kill από το Z. Το κόβω για τρίπλη. Θα μπει και ο Sindis μέσα. Καλά ο Sint. Δεν κατάλαβα τι τους παίζει. Οκ. Πώς θα κάνουμε την τακτική τους. Βοήθεια. Ειλικρινά την έχω ανάγκη αυτή τη στιγμή. Ζω ακόμα. Θα μπορούσα να μπω, αλλά θα πεθάνω με ένα hit. Δεν με συμφέρει. Πήραμε kill, παιδιά. Καλώς ώρα kills παίρνω εδώ, βλέπεις. Αν θέλεις μπορώ να κάνω ένα dive, θα αντέξω. Εγώ δεν θα αντέξω. Δεν έχω ούτε μάνα, ούτε Life έχεις, έχεις life. Εγώ ούτε μόνο έχω, ulti έχω. Ελπιστικά. πολύ καλό. Αυτό δεν έχει καθόλου. Για πάμε τώρα πίσω να πάρουμε Αυτό δεν ήταν. κατευθείαν ένα Blade of the Ring και μετά θα πάρουμε ένα Fire Cave και μετά ένα Bloodthirster. Αλλά πολύ γρήγορα. Αλλά δεν θα καταλάβετε. Έτοιμο Rambadons. Υπόπιστα πολύ damage. Και δεν ξέρω γιατί λένε Poppy. Μάλλον επειδή γίνεται της Poppy. Θα πεθάνεις μωρή Λούγκρα. Και να σκεφτούμε τώρα, άξιζε να τις κάνεις όλοι του. Άξιζε. Γιατί θα έπαιρνε. Ας σκεφτούμε πάλι ότι έχεις μεγαλύτερο σπίτι από αυτήν. Εκτός αν δεν έχεις μπότα. Έχεις μπότα, έχεις μπότα. Δεν έχει μπότα. Μπορείς να τη φτάσεις. Είχε κάνει μια κίνηση και Turret has been destroyed. αλλά έκανε flash, είμαι τελείως βλάκας, έχω και Alzheimer, δεν θυμάμαι και τίποτα και αυτό. Απλή λογική. An enemy is Μπράβο Γόρντ, πάντα με σώζεις. Ήτανε μια φορά έπαιζα rank, μπαίνουμε μέσα, είχαμε World Gun. Αφού αρχίζουν και λένε αφουκού, revolver week, στο πρώτο 10 δευτερόλεπτο. Ακόμα δεν είχαμε μπει, στο πολύ ήταν αφουκού, δεν είχαμε πάρει τα item. Και έρθουμε λένε... Το κλασικό αφού έκανε και. Όχι. Α, τόσο χρόνο. Εν τω μεταξύ, εγώ ήταν αφουκού. Κανονικά αφουκού. Και ο Z μας κόβει τίποτα. Τι κάνει ο Zed, δεν κόβει τίποτα. Δεν έχω εναντίον. Μπράβο Sindis. Μπράβο Sindis. Προοδεύεις, μπράβο Sindis. an enemy has been slain. Δεν έκανε ulti έτσι. Μπράβο. Στο πήρε ο Blaze, ωραίο. Μπράβο. Τώρα από ό,τι βλέπω έχουμε έτοιμο. Θα πάμε πρώτα για μία. Ναι, τώρα έχω και λίγο. Και μετά για Warden θα πάμε... Hey, Έχω ulti, θα αντέξεις. δεν έχω. Μετά δοκίμασα ένα μαλ. Τι έσκασα.
Σκάει ο Blitz, σκάει ο Blitz. Μπράβο Blitz, ωραίο φλάς. Μην το κάνεις όλο αυτό, είναι σπαστικός. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Ulti στο Z γιατί είναι λίγο fed. Θα κάνει focus σε μένα. Το ξέρω, να το. Oh. Είσαι εκεί. Είναι κακή επιλογή. Έλα, έλα. Αχ, έτσι. Το ξέρω τι θα κάνω. You can't run away. Τι βλέπουν τα μάτια. 1692. You can go home, but you can't stay here. Δηλαδή, άμα το βλέπετε κι εσείς αυτό τι να πω. Μπράβο, Riot. Ωραία τράπ έχει κάνει πέρα η Σιβήρ. Έχουμε πεταχτούν 2-3 άτομα. Τι έκανα τώρα, τι έκανα μόλις τώρα. Τι να πω, έχω μείνει με το στόμα μισό που δεν τα σκάει. Ποιος? Το δεν είναι υπόπι. Η Poppy Sky. Με μία τρίτη, η πρώτη δεν θυμάμαι τι ήτανε, έσκασε 1692. Μια χαρά. Και είμαι και άρμα. Μια χαρά. Έχει το Trinity. Has destroyed a turret. Θα το πάρει ο Blitz. Μου φτάσει τα νερά εδώ. Okay. Unstoppable. Unforceable, unsolvable. Κακό ψόφο να έχεις. Μπράβο Κασιόπη. Το είδες κι εσύ. Έκανε ούλη στα minions. Κασιόπια ουμπί. It's time to hunt. Dominating. Oh, damage. Μπράβο, damage. Όσοι της κάνει damage. Λογισμένα. Πήραμε εκεί. Και στον bot πήραμε kill, αλλά από ό,τι φαίνεται... Ναι. Report Wukong λέει ο άλλος. Η Wukong δεν είμαι σίγουρος, μπορεί να είναι οτιδήποτε από τα δύο. Ανάβει. Ναι. Τώρα έλα mid. Oh. Έκανε ulti. Γι' αυτό ήταν για damage. Ωραία. Κι άλλο εκεί. Σήμερα έχουμε μεγάλη 8-3, εγώ 5-2 σε καλά ακόμα. Οκ. Το κάνω τι. Άντε ρε Σίντ. Τι κάνεις ρε Σίντ. Μπράβο ρε Σίντ. Βλέπω ένα double kill εκεί πέρα. Oh my god. Ήταν λίγο. Απλώς εσύ κοιμήθηκε τελείως. Ναι, και το κλασικό Warwick Noob. Γιατί, επειδή έκανες ούλτα όταν σου είπα. Θα περιμένει λίγο ακόμα για BF, για περισσότερο. Καλύτερα να έρθεις μαζί μου γιατί συμφέρει πιο πολύ. Είσαι το damage, είμαι εγώ το damage, εσύ το κάνω. Φυσικά. Φυσικά τώρα. Ολόκληρη Καταρίνα. Να μην βγάλω σαν fire και όπως κάνει ο Νίκος. Φυσικά παίζει Τζάνα ένα παιδί αυτός ο Νίκος. Κάτα. Βγάζει σαν... Τζάνα. και σαν fire σε κάτω. Τζάνα δεν Έπαιζε. Α. Έπαιζε Τζάνα, είχε 0-10. Σκάστε ρε μαλάκες, θα κάνω carry το game πάλι. Πάλι carry το game κάνω, ρε, άντε σκάστε. Έτσι έλεγε. Κάνεις δεν έχει σημασία, φυσικά. Ποιος θα μιλήσει να παλαβώ. Ένας παλαβός. It's only Με κυνηγάει η Poppy. if they run.
Και έτσι όπως είμαι τώρα, να μπω στη Pop θα ψωλήσει. Η Pop είναι εδώ πέρα. Τώρα γιατί το κάνει αυτό. Ρε Sindst, γιατί το κάνεις έτσι. Άντε, αποφάσισα. Από εκεί, μπράβο. Καλά πας. Α, έφυγε η Pop. Ωραία. This ends now. Είδε το σύστημα. Σχέστηκε πάνω. Και αυτό είναι ένα guide για πώς να παίξετε σε όλο το Καταρίνα. Μόνο που βλέπανε εμένα τόση ώρα τον κάμερα μου, αλλά όχι εσύ. Α, δεν πειράζει, το Γι' αυτό με έπεισε. Το play μετράει. Και αυτό είναι εκδίκηση. Και είπαμε να lead. It's time to hunt. Μπράβο. Μπράβο, Blitz. Έχεις μια ευκαιρία να κάνεις grab και δεν την έκανες. Την έχασες. Σοβαρά. Enemy killing spree. An ally has been slain. Πόσο Fox παίζει να φάω. Άμα δεν το παίρνω blitz, θα παίρνω quadra. Αν δεν έτρωγα Fox θα έπαιρνα και εγώ κανένα kill. Αλλά ήταν πολύ μπασταρδούλα και το πήρε. Has destroyed a turret. Προσέξτε το bot μας κάνει τέτοιο. Back to the next pick. Έχει βάλει το invisible και πηγαίνει και στον bot. Είναι ένα καινούριο hack. Το δίνουν στους νικητές του LCS. Οκ. I smell their stench. Οι participants του LCS παίρνουν το mode. Και εσύ έλα πίσω, επιμένω. Όλο δικό σου. Δεν πήγα να το πάρω. Πίστεψα. Άντο. Νιώθεις τίποτα. Έχεις φάει περίπου στα 12 τα red hit. Μωρέ, τίποτα δεν είναι αυτό. Focus σε μένα πήγαινε. Δες τον. Σπαστικός. Πάω να πάρω ένα solo dragon. Μπράβο, τον είδες. Τον είδα, έκανε αυτό. Ήταν ωραίο όμως. Μετά θα πάω και για It's Phantom only Dagger. fun if they Από ό,τι φαίνεται, το φαίνεται πολύ αστείο. Όχι στο Warwick. Στο Wukong. Και φαίνεται ότι είναι Ελληνάρας, γιατί... Τι το πιο φυσιολογικό να κάνεις ulti κάτω από το Όχι, δες λίγο το chat. Τον Asus μ' άρεσε εμένα. Εγώ τον πίνω λίγο από τον Z, τον φίλο. τον άσου. Ναι, βοήθεια. Ευχαριστώ. Τίποτα. Τι να μην κάνεις ποτέ. Να μην τρέχεις ποτέ προς εκεί. Και πας εμένα. Ναι, δεν αξίζει. Είναι fast, έχει το poison. Εγώ έχω Perglaris. Θέλω σας. Δεν μ' αρέσει. Οκ. Πάμε για κάνα teamfight. Παιδιά, πάμε back. Κάνε μια ulti στο Z γιατί είναι ο πιο fed. Πάω να πάρω ένα double kill στο mod. Άστο. Wait the nightmare. Αυτό ήταν καλό damage. smell their stench. Για να δούμε πόσο lifesteal έχουμε. 27% lifesteal. Είμαστε μια χαρά. Εσύ το σεφτάρι. Μπράβο Sindst, καλά πας. Μπαίνω. Μπράβο Wukong. Ω, παιδιά, αυτός ο Wukong δεν παίζεται. Τώρα θα μας πει ότι τρολάρει, καλά. It's only fun if they Κάνει fail ulti, αλλά δεν κάθεται να πεθάνει. Φυσικά, αυτό είναι troll.
Wow, πώς πήγαινε κρίκη. Λο. Άσε με σόλο. Έλειψε μισό άλλο. Εγώ το πειράζω. Τι κάνεις? Όλα καλά. Α, έχει κάνει ουλτί. Γαμώτο. Είναι άλλοι τρεις από πίσω, κυριολεκτικά. Τι λέτε, ρε, να χάσουμε τον Μιχαήλ. Δεν θα μπορούσαμε να βάλουμε φαντοντάζιο. Ναι, μπράβο. Σκάς πολύ damage, έτσι, να συνεχίσεις. Στα ερήθη έσοδο θα πας σιβήρ να πάρεις. Έλα λίγο για ult. Ω, παίρνω το inhibitor. Έλα, μη φεύγεις. Έχω ult. Να πάρω live. Και θα πάρω και φαντοντάζιο σε. Wow. Έφυγε σε λιγότερο από... βοήθεια. Ούλτι έχω. Έφυγε σε λιγότερο από 1,5 δευτερόλεπτο. Κυριολεκτικά. Εγώ σε... Ωμιτζι, αυτός ο Ουκόγκ, αλλά αυτός ο Ουκόγκ. Πάρε live από το τέτοιο, από το decoy. Έλα, έλα. Και θα το παίξουμε έτσι πάνω. Μπράβο, Ζη. Δεν κάνω όλο εδώ πέρα. Δεν αξίζει. Το παίξουμε έτσι. Τέρμα κάτω. Δεν βλέπω τίποτα, αλλά δεν πειράζει. Έλα, πάω εγώ έτσι. Τέρμα κάτω. Γεια σου. Επειδή μπορούμε... Oh, Blitz. Τι κάνεις, Blitz. Ναι, αυτό ήταν καλό damage. Πάρε live την decoys. Λοιπόν, μπες λίγο για tank μπροστά. Μπες για tank μπροστά. Επιστρέψουμε. Μπες για tank μπροστά. Δεν ήταν αυτός. Α, το έφαγε τον Dagger, εντάξει. Έλα ρε Blitz, γιατί το κάνεις αυτό. Το Blitz, το... Your team has destroyed a Και turret. τι κλείνει ο Blitz. Τι έκλεινε ο Blitz, τέλος πάει, τέλος. Ξέρεις τι σκάει, κυριολεκτικά. Your team has destroyed a turret. Και full build. Κι εγώ θέλω, δεν το τελειώνω αύριο. Άστι, άλλη φορά. XP και... Όπα, πρόσεχε, κάνει bouncer. Your team has destroyed a turret. Άλλο void stuff, ωραία, πρόλαβα. Σχεδόν full build, όχι. Βγάζω το will και με full build. Chain. Πρόλαβα. Αχα. Τελικά ο XP και δεν μπόρεσε να κάνει και πολλά. Ήτανε... Αυτά από μένα και τον Σάβα. Ο Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen.